Λοιπόν, καλησπέρα, Παναγιώτης Τσίγκος ή αλλιώς Λίνος. Λοιπόν, πάνω μου, καλή χρονιά. Καλή χρονιά, ποια είναι? Ποια? Από ένατη. Από την αρχή, Παναγιώτη, είσαστε η μόνη ομάδα. Λοιπόν, ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη διοργάνωση που μας δίνει τη δυνατότητα και κάνουμε το χόμπι μας με γήπεδα, με διαιτητές, με όλα τα καλά. Θέλω να ευχηθώ καλή χρονιά, χωρίς τραυματισμούς και όλα τα άλλα τα βλέπουμε. Από στόχους τι βλέπουμε? Από στόχους και πέρσι δεν είχαμε βάλει στόχους και καταφέραμε να φτάσουμε. Πάντως βλέπω μεταγραφές ηχηρές. Εντάξει, το καταδύναμε. Έτσι. Από τη στιγμή που έχουμε τον κορυφαίο coach του πρωταθλήματος δεν μπορούμε. Υγεία πάνω για να είσαι καλά. Λοιπόν, Μελέτης Παπαδιάς, αρχηγός των Black Panthers, πρώτη χρονιά φέτος, αν και πολλές χρονιές στα γήπεδά μας. Λοιπόν, Μελέτη μου, δύο λόγια θέλω για το ξεκίνημα της σεζόν. Αρχικά καλησπέρα, καλή σεζόν σε όλους τους τερματισμούς, με υγεία πάνω απ' όλα. Εμείς είμαστε μια καινούργια ομάδα φέτος, κάνουμε ένα νέο ξεκίνημα, έχουμε μια μίξη παλιών παιχτών με καινούργιων παιχτών. Θα δούμε πώς θα πάει, καινούργια ομάδα, θα βρούμε τη χημία μας στην πορεία. Το πάνε είναι να το ευχαριστιέστε, Μελέτη μου. Το βάρο να το ευχαριστούμε, μακάρι να έχουμε και νίκες στην πορεία, και αυτό είναι μέσα στο παιχνίδι. Από εκεί και πέρα να ξαναρχιστώ καλή σεζόν σε όλους και σε εσάς τη διοργάνωση. Αυτά. Ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, αγόρι μου. Λοιπόν, καλησπέρα, Δημήτρης Ρόκας, Ελευθίνα Pistols, πρωταθλητές πέρσι. Μην τα φωνάζεις. Όχι. Κάποιοι λέγαν άλλα. Τα φωνάζω. Εγώ πίστευα από την αρχή, απλώς δεν μαζευόσασταν. Είχατε πάλι μεσοδιαστήματα, εντάξει, οκ. Λοιπόν, καλά πήγε τώρα. Πολύ καλά πήγε. Λοιπόν, Δημήτρη. Είναι να μαζευόμαστε να παίζουμε. Αυτό. Καλή χρονιά, χωρίς τραυματισμούς, να πάμε καλά. Με υγεία. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ, αγόρι μου. Λοιπόν, καλησπέρα, Κώστας Στρατήγης. Για δεύτερη φορά τώρα πάμε, γιατί μας κόλλησε το κινητό. Λοιπόν, θέλω να σε ευχηθώ καλή σεζόν, καλό αγωνιστικό πρωτάθλημα. Δύο λόγια θέλω για την καινούργια σεζόν και για την καινούργια ομάδα, τους Ghostbusters, έτσι. Καταρχήν να έχουμε καλή αρχή στο πρωτάθλημα. Μια ομαλή διεξαγωγή χωρίς τραυματισμούς πάνω απ' όλα για όλες τις ομάδες. Να το χαρούμε, είμαστε και αρκετά μεγάλοι από ό,τι είχατε καταλάβει. Φέρνουμε για τα παιδιά μας εδώ, φέρνουμε να δώσουμε ένα. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Να είμαστε προσεκτικοί όλες τις ομάδες, αν έχουμε δηλαδή και τρία παιδάκια, να είμαστε προσεκτικοί στο πώς θα συμπεριφερθούμε στον αγωνιστικό χώρο. Τώρα η ομάδα φτιάχνεται από μπαμπάδες, από τις ακαδημίες. Γνωριστήκαμε, παίξαμε μπασκετάκι και ήταν μια ιδέα από τον Παπα-Νικολάου και υλοποιείται. Αυτό τώρα. Ωραία. Στόχους έχουμε. Πάντα υπάρχει αυτό, γιατί χωρίς στόχους δεν μπορούμε να πούμε. Έτσι. Σίγουρα μια καλή πρώτη εμφάνιση. Ωραία. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Λοιπόν, καλησπέρα εδώ, Καστέλιος Κάστερς. Λοιπόν, Σελάκο, καλή χρονιά, καλή σεζόν. Λοιπόν, άλλη μια χρονιά εδώ. Άλλη μια χρονιά, κάνουμε αυτό που αγαπάμε. Υγεία πάνω απ' όλα. Προσθήκες βλέπω καινούργιες. Πολλές προσθήκες καινούργιες και από χωρίς στατιστικά. Εντάξει. Οπότε έχουμε δει και όλες τις ομάδες που έχουν δυναμώσει, έχουν δει και νέες ομάδες. Πιστεύω θα έχει πολύ ενδιαφέρον η χρονιά. Πολύ ωραία. Εγώ σας περιμένω πάντα ανταγωνιστικούς, να το ξέρεις. Λοιπόν, να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα, παιδιά. Πρώτη αγωνιστική σήμερα για το πρωτάθλημά μας. Έχουμε μαζί μας τον Χαράντο από τον αρχηγό της ομάδας και τον Θόδωρο τον Δρακόπουλο από τους Βιούγκο. Πείτε μας λίγο δύο λόγια. Εντάξει, δεν έχουμε να κάτι. Καλή χρονιά να έχουμε, χωρίς τραυματισμούς. Είναι καλά παιχνίδια. Αυτά. Άλλη μια χρονιά. Ευχαριστούμε την διοργάνωση. Για άλλη μια χρονιά τα κατάφερε και μας διοργάνωσε. Καλή χρονιά, πάμε δυνατά και να το ευχαριστούμε από όλα χωρίς τραυματισμούς. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ, καλό παιχνίδι.
Λοιπόν, καλησπέρα, Σπύρος Κλαβενίτης. Λοιπόν, Σπυράκο, War Gamers στο West Attica Basket League. Σας ευχαριστούμε. Πρώτη χρονιά φέτος. Εμείς ευχαριστούμε. Λοιπόν, έχουμε και τον Τόλια από πίσω, κάνει ματάκια. Λοιπόν, Σπυράκο, λίγα λόγια για τη φετινή σεζόν. Λοιπόν, καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε που μας δεχτήκατε για αυτή τη χρονιά. Λέγαμε πολλά χρόνια να έρθουμε, δεν τα καταφέρναμε τέλος πάντων. Τελικά ήρθε η στιγμή και το time να έρθουμε και στη διοργάνωσή σας. Είμαι πολύ χαρούμενος πραγματικά που είμαι. Είναι πολύ υψηλό το επίπεδο και σε διαιτητές και σε γραμματεία, ειδικά σε διαιτητές. Αυτό είναι σημαντικό. Το λέω για όλες τις άλλες. Το προσπαθούμε. Γιατί τα έχουμε καταφέρει νομίζω σε αυτό το κομμάτι. Νομίζω ότι είναι πολύ καλό το επίπεδο. Πραγματικά. Βήμα-βήμα η ομάδα. Εγώ να μην σου λέω ψέματα δεν ξέρω. Τις υπόλοιπες ομάδες δεν ξέρω καθόλου. Ότι με βοηθάνε τα παιδιά που είναι από εδώ που έχουν παίξει. Θα πω για τη δικιά μου την ομάδα. Έχω φτιάξει ένα ρόστερ φίλοι. Να το ευχαριστούμε. Με τον Γιώργο πάντως παντού, έτσι. Ο Γιώργο είναι από πόσο. Βέβαια. Φτιάξαμε τους Γόρι είναι από το 0. Μα γι' αυτό γι' αυτό και τον αναφέρω. Τόλια φύγει από πίσω. Τίποτα άλλο. Να το ευχαριστούμε. Εμείς και αυτό ήρθαμε εδώ να το ευχαριστούμε και να παραγγελάμε. Δεν έχουμε βλέψει, δεν έχουμε κάτι. Ότι μας στήθηκε, ότι μας πάει το πρωτάθλημα. Εγώ προσωπικά αυτό θέλω και λέω και στα παιδιά. Αυτό, να το ευχαριστούμε τίποτα. Αυτό, αγόρι μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Λοιπόν, καλησπέρα, Βαγγέλης Κουρέλης. Γεια σας, παιδιά. West Empire κυπελούχοι πέρσι, φιναλίστ του πρωταθλήματος. Λοιπόν, όχι φιναλίστ, είμαι τελικός. Ναι, εντάξει. Είδες, κάνω και λάθη, Βαγγέλη, κάνω και λάθη. Ναι, μπράβο. Κάνω και λάθη. Λοιπόν, Βαγγέλη μου, καινούργια χρονιά, Νοέμβρης πήγε, αλλά ξεκινήσαμε επιτέλους. Ξεκινήσαμε. Λοιπόν, δύο λόγια για την καινούργια σεζόν και την ομάδα, πώς τη βλέπεις φέτος. Είμαστε τρίτη χρονιά, η ομάδα τέταρτη με τη χρονιά του Σαρπάδου, αλλά τρίτη χρονιά εδώ. Αλλαγμένη βέβαια πολύ φέτος. Είχαμε πολλές απώλειες, δημιουργηθήκαν άλλες δύο νέες ομάδες από τη δικιά μας, ας πούμε, περίπου. Εντάξει, θα την βρούμε την άκρη μας. Εύχομαι υγεία σε όλα τα παιδιά, σε όλες τις ομάδες, να μην υπάρχουν τραυματισμοί που είναι το παραστόμα. Βέβαια. Γιατί εδώ κάνουμε την πλάκα μας φυσικά, έτσι. Να περνάμε καλά και να γίνει μια καλή διοργάνωση. Ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Λοιπόν, καλησπέρα, Κωνσταντίνος Θέτης, coach στο Πάνθεον. Λοιπόν, Κωστή, δεν γνωριζόμαστε χρόνια. Ανέλαβες ένα δύσκολο έργο, έτσι δεν είναι? Πλάκα κάνω, μια χαρά είναι τα παιδιά. Πολύ καλά παιδιά, συνεπέστατα. Το νούμερο 9 μας κάνει λίγες κυριτσάτουλες, αλλά και αυτούς καλώς είναι. Έτσι, μπράβο. Έχουμε καλούς χαρακτήρες, γενικά τα παιδιά γνωρίζουν πολλά χρόνια μεταξύ τους. Έχουν μια πολύ καλή ομοιογένεια. Άμα μπορέσουμε να βάλουμε και δύο-τρία πραγματάκια σιγά σιγά στο παιχνίδι ακόμα καλύτερα, τότε ευχαριστούμε και να έχουμε μια καλή χρονιά με υγεία. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ.